η Ρουάντα, όπως λέγεται και όπως είναι γραμμένα στα βιβλία διεθνές, λέγεται Ελβετία της Αφρικής. Οπότε είναι λογικό να νοσταργώ τη Ρουάντα. Πώς με βλέπετε, πάω καλά. Σαν καλλιτέχνης. Ακριβά τα πράγματα, ρε. Δεν το καταλαβαίνετε, μωρέ γάμο του. Και δεν κάνει κανένας τίποτα. Είδατε κανένα πολιτικό να ψωνίζουν να στη λαϊκή. Πέστε μου εσείς. Φοβούνται, αφού άμα έρθουν εδώ πέρα θα τους... Δεν θα μείνει Χριστός, θα μείνει πάγκος, δεν θα μείνει πορτοκάλι, μήλο, αχλάδι, σας το λέω να το ξέρετε. 1,40. Πού να το βρω, ορίστε. Από πού είσαστε εσείς? Να ψάξω τώρα εγώ ένα βρω. Και τι τραβάτε ακριβώς, τη λαϊκή? Η καθημερινότητα της ζωής της Αθήνας είναι στην πλατεία Αττικής με όλους τους Πακιστανούς και τους Αφγανούς. Δεν είναι εδώ αυτό που τραβάς. Το καταλάβατε? Μπράβο. Έλα, τελειώνετε όμως όπως είστε. Όπως είστε τελειώνετε. Όπως είσαι τελειώνετε, λέμε. Τέλος. Τέλος. Η καθημερινότητά μας είναι ένας εφιάλτης εδώ πέρα. Κλείσε ό,τι μάτι θέλεις. Εδώ η καθημερινότητα του Έλληνα είναι ένας εφιάλτης. Λοιπόν, δεν θα τραβά... Τώρα περιμένετε. Γίνετε προκλητική. Φώναξε από το καφενείο όλους. Φώναξε. Σηκώνεστε και φεύγετε τώρα. Φεύγουμε. Εδώ με τον Καζαμπό που έχουν έρθει να τραβήξουν την καθημερινότητα. Τον εφιάλτη μας δεν τον τραβάνε. Φύγετε τώρα όπως είστε. Όπως είστε φεύγετε. Νύχτα αγωνία, ιδεολόγοι στη γωνία, κρατάν απόχες με μανία. Σκόρπαν στους δρόμους λεωφορεία, συνειδήσεις όνειρα, ορνία. Σμίξιμο χεριών, βρισχές, κλάματα παιδιών, διαμερίσματα κουτιά. Στα χαμηλά, στα φτωχικά ευχές, άγχος, ανεργία. Στην εικόνα υποταγή, στο ρολόγιο την αγωνία. Αγωνία. Για θάνατο μιλάνε τα βιβλία, μάμα μία. Η πράξη εξορία, μάμα μία. Μόνο θεωρία. Καταστολή τρομολαγνία. Ολεγές ασκούν ακόμη εξουσία, καβάλα η οικογενειοκρατία. Καλυμμένη βασιλεία, πολεμένη αργομυστία. Βρωμάει η καπηλεία, η αναξιοκρατία. Μακαριότατη κεσία, τραγωδία. Μεσαιωνική θρησκοληψία, ρατσισμός, φιλελλήνων πολιτεία. Γαλάζο-πράσινη ασυλία, κόκκινη ανία. Φαρισαϊκή δημοκρατία, μικροαστισμός, σούπερ μάρκετ δυναστεία. Sometimes they put stones in their shirts and attack each other. Hey, let's go. Let's go chase the immigrants in another place now.